Όπα, καλά είσαι. Καλά είσαι. Πάρε δεξιά. Κάτσε ζωρό, Πάστο! Πάστο! Ποσότ! Ποσότ! Νόμιζα ότι το δρόμος εδώ, ρε! Είπα, έλα, σιγά σιγά. Θα τα κάρει, ρε. Λίγο εκεί, ρε, σου λίγο εκεί να είναι ευθεία όταν πέφτεις μέσα. Έλα, ανέβα. Τα κάρει μούρι. Όχι, πέρασε, ωραίο. Πάστε τώρα! Πάστε! Πάει άλλο, τέρμα το! Τέρμα, ωραίο! Πώς θες συναγερμό? Εδώ βλέπετε τον Νικολάκη έχει πάρει φωτιά με τις μαλακίες που κάνει. Βλέπετε εδώ το λάστιχο τι έπαθε. Εξαιρισμός του διαφορικού. Εξαιρισμό του διαφορικού έβαλε λάστιχο. Πώς, αλφαδολάστιχο. Αντιφλεκτικό. Αντιφλεκτικό είναι, το βλέπετε, είναι πολύ ισχυρό. Δεν καίγεται με τίποτα. Πέρα τον κόψω λίγο. Σαν μακαρόνι είναι αυτό, ρε. Τώρα πάει στο κόψω από κάτω. Το έφερε τώρα τέλεια.